Hi guys, and Jack of Telema και Απολωνάρ και σήμερα παίζουμε Football Manager. Να, εδώ είναι η ομάδα μου. Δεν είναι, γράφει τον Απόλλωνα από ό,τι βλέπετε. Αυτή είναι η ομάδα μου που θα παρουσιάσει δεκαδά με Πίτσκα, Γκόλια, Κοτσόνη, Κύρια, Χατσισίση, Άρσιτς, Λαγό, Καλαδέμιτρα, Βάντους, Αγγούλο και Φαντινόλ. Για να δούμε. Με αυτό θα το παίξω. Θα παίξουμε το φιλικό. Έχουμε φιλικό με τους μικρούς του Απόλλωνα. Με την Ουντινέζε. Μας την Ουντινέζε. Αγία Παρασκευή. Τα Χανιά. Τη Λαμία. Την Τευρία Ραφίνας. Τη Ζάκυνθο. Την Επισκοπή. Την λάθος μέχρι τη Ζάκυνθο. Μετά η Επισκοπή αρχίζει πρωτάθλημα. Να καλήσω το ένα ακόμα φιλικό για να το δω. Κάνουμε άλλη ομάδα τελικά. Την Αλτάι. Σπίτι μου. Home. Εδώ και πέναλτι. Έχουμε ένα φιλικό με την Ατάλη πια. Να εδώ που είναι. Α, όχι, δεν έχει δεχτεί. Να τη δούμε την Αλτάλη σαν το επόμενο φιλικό μας. Θα δούμε θα δεχτεί. Ωραία. Τώρα θα κάνουμε το συνηθισμένο που κάνουμε στο Football Manager η πρώτη φορά. Θα ψάξουμε για παίχτες. Συνεχίζουμε τώρα. Reject. Δεν πειράζει. Yes, δεν με νοιάζει. 65.000. Να πάρουμε τον κριτικό από τα Γιάννενα να έρθει να παίξει για τον Απόλλωνα. Όταν θα το δώσω συμμετοχή στους μικρούς είναι Πασάι. Πασάι 20 λεπτά θα παίξει.
την κανονική μου ομάδα. Έτσι ακριβώς, να το δοκιμάσουμε. Ωραία. Απόλλων, ολέ. Ωραία guys, κάτι έγινε και το πρώτο βίντεο δεν το δείχνει, το κατάλαβα τώρα. Και 3-0 μετά που ήρθατε. 2-0 δεύτερο γκολ από ένα Φαρινόλα. Θα βάλω τον Λούκο Φάρια τώρα για δοκιμή στη θέση του Καραδέμητρου. Θα δοκιμάσουμε τι φταίει παιδιά, ελπίζω, συγγνώμη πάντως, ελπίζω να μου φωνάζετε και να με βρίζετε, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Εδώ πέρα Minecraft δεν θα υπάρχει, το καθαρίζω, σας καθαρίζω. Το λέω από τώρα και 4-0, ωραία. Τι κάνω, δεν θέλω αλλαγή, 4 απλά. Είναι ακριβώς το έχω εξαιτίας αυτό. Αλλά βάλε γκολ μας Τριγιαννάκο. Γκολ να βάλουμε και μικρή. Στη επόμενη παιχτάρες του Απόλλωνας η μικρή, γι' αυτό πρέπει να βάζει τον γκολ. Καλελαγέ. Ρεβάντερς. Όχι. Μου τρώει μύτη εδώ πέρα. Παίρνω κάτι φάρμακα στις μύτες. Καλά μου λέτε στις μύτες. Τα παίρνω όταν είμαι στις μύτες των ποδιών. Λέω βλακίες. Φαρινόλα. 5-0. Για χαρά ξεκινάει η σεζόν. 5-1. Μπράβο μικρή. Θα τους κάνω μια μικρή αλλαγή τώρα. Θα βγει ο Αγκούλο για να μπει ο Τζιόρας. Ωραία πάμε. Πάμε guys. Κι άλλο γκολ για τους μικρούς. Κι άλλο γκολ η μικρή. Μπράβο σας μικρή 5-2. Βάντερσον έξω. Πάμε καλή που πάει στο Βάντερσον. Βασίλειο Αντωνόπουλε. Το νέο αστέρι το από μέσα. Τζιοράς. Φαρινόλα. Στον Νίκο Φάρια. Λαός. Φαρινόλα. Στον Νίκο Φάρια. Στη διαδρόμη μου πάσα. Νίκο Φαρινόλα που θα βρει τον Μάρσιτς. Και 6-2 για τον Απόλλων. Μια ακόμα αλλαγή να βάλουμε το Κώστα Χατζή στη θέση του Παναγιώτη Λαγού που έγινε πρώτα από τις αλλαγές του τηλεφωνικό. Μπορώ να κάνω όσες αλλαγές θέλω εκεί πάνω. Μέχρι 12 αλλαγές θα είναι αλλαγές με αυτό. Δεν το ξέρετε πώς το λέω. Ωραία έτσι ώρα. Πάμε. Ναι, ούτε πολύ δεν το φάση, αλλά το πάμε. Συγγνώμη. Όλοι εκτός από το πιτικά και το γιάτο. Δεν θα δεις τίποτα. Δεν παίζατε με τη μικρή ομάδα και φάγατε 2 γκολ. Πιτικά εσύ το ξέρετε. Πασά ήταν δικό τους όμως ήταν κουλάνε 2 κουτιάς. Τότε όμως δεν θα μου. Αυτό το νομίζω το είχε βάλει ο Μαρκογιαννάκης. Το άκουσα μας. Ξέρω ότι παιδιά φιλάθλους. Επόμενα, το Six Απόλλωνα, γιατί δεν είναι στην διαμένα. Τι είπες, και τα ξέρω αυτά. Sorry, για περίπτωση δεν το ακούσατε, εγώ πει το βίντεο, θα
δεν υπάρχει ειδικό intro για το όνομα και αυτά. Θα υπάρχει και νέα σειρά Football Manager, δεν είπαμε τη σειρά λογικά σε 2 εβδομάδες. Θα δείτε τη σειρά, θα συμμετάσχει και κορίτσι, όπως το λέω. Αλλά θα συμμετέχουν 8 άτομα και το ένα από αυτά είναι κορίτσι. Russian Festivals and Stars. Yes, να πάρω τον κριτικό, θα είναι μια τέλεια μεταγραφή. Αχ, εδώ νιώθω καλά στο στήθος μου. Στο στήθος μου. Νίκη Βόλου, Hire. Για να δούμε τώρα. Φίλοι με τις πετές Γιάννου. Σμαρινάκι. Propose. Για να δούμε. Όχι. Ωραία. Serbia of accept. Θα συνεχίσουμε. Εγώ είμαι το δεύτερο φιλικό με την Ουντινέζεζε. Έπαιζε στον Κερατσινίο αυτό. First made for Valencia Gaia. Στη χώρα υπόλοιπα. Yes. Κριτικό σύστημα είναι transfer. Είμαστε στο κοντά να την αποκτήσουμε. Να δουλεύω την έτσι. Κάποιες αλλαγές για τον αγώνα με την Ουντινέζα. Ένα δούμε. Τσοκ. Ωραία όνομα έχει. Πώς έτσι θα πάνε τα πράγματα και θα έρθει. Χρειαζόμαστε νέους καταφέρους. Εγώ γιατί. Yes, είπαμε. Να έρθει ο κριτικός. Όχι ρε γαμώτο, γιατί κριτικός. Να πάμε να δούμε τους scouting players. Τον κριτικό από την Κέρκυρα, εντάξει. Θέλω ένα που λέγεται κριτικό να έχω. Αυτός θα προσφερθεί και λιγότερα λεφτά. Αν δεν κάνω 50.000. Πάρω στο 2016 συμβόλωση. Μόνο στο 16 και αυτό. Είχα το Facebook αλλά δεν έχω. Δεν το έχω κάνει ανοιχτό.
Σας είναι ώρα για το Udinese. Τι να τα λέμε μέσα. Από όλο. Δεν παιδί ήταν. Ένα δέκνο, ποιον πέσει άκρη. Πες, τι βιτορούλα να έχω την Udinese. Άμα. Ωραία είναι άμα. Επειδή είμαι μάγκας και παίζω προ, που λέμε. Εγώ είμαι μάγκας και παίζω FM, που λέμε. Βάζω τον Μπασάι μέσα. Για τέρμα. Με στον μικρό μας τι θα βάλετε. Έχετε. Δύο εβδομάδες που πόνετε. Είμαστε για 2 εβδομάδες με το μικρό του πόλη. Εντάξει. Είστε άσχετοι. Εμείς είμαστε καλύτεροι. Και εσείς το. Γεια σου Καρνέζη, πώς είσαι, Καλά. Ελληνάρα, Ouch. Χαίρεσαι που πιστεύει στην Ελλάδα, Καρνέζη. Χαίρεσαι. Έλα να φασίτα τώρα. Κανείς δεν είναι κειμένο αυτή τη φορά. Πάμε. Πάμε κάνα το λεπτό. Μακάρι. Πάμε. Απόλλων. Ομάδα μου, Απόλλων. Σ' αγαπώ, για σένα τραγουδώ, όχι για μέτρα πολλά. Ριζούπολη θα κάνουμε όλα τα γήπεδα. Φάγαμε και γκολ και είναι και ο Κονέ μέσα. Πασάει, είσαι τέρμα, Πασάει, είσαι. Παίχτε στον Udinese, Πασάει, για 4 εκατομμύρια στο δίνω. Εντάξει. Ωραία. Τα διάλυση δεν μου φαίνεται. Δεν φάγαμε γκάλ. Μόνο 0-2 guys, μόνο 0-2. Δεν ευχαριστώ. Δεν να κάνω δεν είμαστε. Λίτσι με στη θέση του Γκόγια. Σουάνι στη θέση του Αγγούλο. Να δούμε τώρα. Got nothing specific to say. What to eat? Oh there. Μόνο ο Κύριας είναι ευχαριστημένος. Σιγά τίποτα. Κατά παίζουμε, δεν γίνεται έτσι. Να ακούσουμε να σας παίζω καλά. Sorry. Τα κουνάκια σας κάνω. Έτσι διώξαμε. Εντάξει. Να μην φάμε άλλο γκολ έτσι. Να κάνουμε μια σπίδαση, ένα σου δεις τώρα. Δεν μπορώ, θα φύγω. Θα φύγω τον απόλυτο. Λάχα εννοώ. Ομάδα ζωή. Πάμε τους μικρούς μετά, δεν κάνουμε τίποτα μεγάλα. Καρά πες μέσα. Άλλο γκολ. Γυάλης. Στην Λιβαγού. Ωραία, βγες έξω. Δεν έχεις γρήγορα και λάθος πως Λογικά απλώς θα ξαναλέω το βίντεο που θα δείτε, που θα έχει η περσινή σεζόν, γιατί υποθέτω είναι η περσινή γαμάτη σεζόν για την απέναντι κάτω στο εβδομός και φέτος είναι η τέλεια σεζόν που έχουμε. Υπάρχει και περίπτωση είναι ικανή και με 2012-2013 γενικά ιστορία τα χρόνια. Παραλίγο να φάμε κόμμα.
μπορεί να παίζα καλύτερα από εδώ. Δεν ξέρω γιατί κάνω. Είναι ωραίο. Ελάτε επίδεση. Ας τα κάνουμε μια επίδεση. Έτσι αυτά ήταν. Έχουμε πάρει εμείς. Είπα και εγώ, κάναμε εμείς μια επίθεση. Είπα και εγώ. Έγινε το θαύμα, αλλά... Αυτή πήρα πάνω. Συγγνώμη και πάλι. Να φάγαμε και πέμπτο. Ωραία. Έλα. Πινέιρο, θα δεις το κοτσόνι. Και έλεγα και τώρα σκέφτηκα πως θέλω να κάνω Γεωργίου στη θέση του Κύρια. Τις τιμήσεις στέλνουμε. Το έχουμε τώρα ένα εύκολο αυτό κομμένα για Παρασκευή. Ο Ηρακλής θα μπει στη θέση του Γιωχάντη που παίζει, αλλά δεν είναι καλή και του. Χτυπάνε την πόρτα να κάνει λύση. Φάντασμα. Φάντασμα. Λόγω νιάδες θα του πω για το πίσω. Εσύ δίνω. Χειρότερα θα κάνεις. Έλα, ο Βασιλιάδας είναι γαμάτος που πάλι τη ώρα του δικός μας. Μην διώξουν τις πλήρω να πρέπει να μόσουν ένα καλή. Ήταν 7. Δεν έχω χρειαστεί να μόσουν. Τα ήρθες του Πασάι. Γίνεται τώρα που Πασάι θα παίξει για 1 λεπτό. Μπραβίσιμο, αλλά Πασάι. Λίγο αγώνας. Αλήθεια. Αλήθεια. Θέλω καλά καλά. Και θα λήξω. Τόξα. 0-7 ήταν. Χρειάζεται. Δεν θα τους λέω τι άλλο. Τόσο είχαμε 4. Με την ομάδα τράπεζα για να δούμε με την Αγία Παρασκευή να δείτε που θα σκίσουμε τον Αγία Παρασκευή. Ωστόσο έχουμε βάλει 6 και μου θα είναι ακόμα πρώτα. Εγώ είναι εκεί αυτό μέχρι τη Λοκέρεν. Πάμε, για ένα παιχνίδι είναι για να τελειώσει και αυτό το video. Adjust budget, ωραία. Πώς να πούμε jog. Να το φύλακας είναι jog, πιτικά στέλα μέσα. Να το σον jog. Θα πας στις συμμετοχές στην jog. Θα πας στις συμμετοχές σου. Ωραία, θα τις πάρεις τις συμμετοχές σου στην jog. Αλλά όχι από την αρχή. Ωραία, για να δούμε. Η καριέρα του λέει ότι ξεκίνησε στη Λίλ 4 χρόνια, έπαιξαν πόλο. Θα πάρεις τις συμμετοχές σου και θέλω που θα βελτιώνεις ένα παιχνίδι, η παιχνίδι θα σε βελτιώνω.
πολλές συμμετοχές. Χαρά. Πάρουμε και το κριτικό και άκυρα. Summit Club. Storm out. Come on. Δεν πάμε άλλα παιχνίδια, όχι. Να πούμε, μπορεί να είναι και εθνική, να είναι και εθνική, αλλά είναι trialist η εθνική. No. Yep. Yeah, no. Yeah. Yep. Έλα, αυτός εδώ. Τώρα κάνω την προσφορά σας κιόλας. Λύσε τώρα. Δεν σας θέλω έξω. Φύγετε να πάτε αλλού. Φύγε και εσύ, δεν σε θέλω πια. Χοχα. Κακόλα. Χοχα. Μη χόκεις. Έτσι πάμε. Θέλω τον κριτικό. Κανένας κριτικός δεν θέλω να πω να βγάλω. Η Real Μαδρίτης θέλει να παίξει φιλικό μαζί μας. Είναι η Real Μαδρίτης. Θέλει να παίξει φιλικό μαζί μας. Με τον Απόλλωνα. Η Real θέλει φιλικό. Η Real θέλει φιλικό με μας. Όχι. Δεν παίζεις. Ναι, δεν θα παίξει φιλικό. Άρικες. Αμάν. Θες και φιλικό με το... Χάσεις άμα παίξεις. Θα χάσεις. Το ξέρω ήδη ότι θα χάσεις. Και εσύ το ξέρεις. Αυτό όχι. Εντάξει, λέμε 200. Αυτά είναι φιλικά όλα. Θα πάει. Εγώ θα πάρει συμβόλαιο. Φαρινό. Αχ, νομός μου.
Seeds. Κέρια. Όχι, να δω για την ώρα μετά. Δεν έχει ένα χρόνο συμβόλαιο και 17 έχει χρονικά. Cheese, και ο Τσοκ θα είναι στο Πάκο Τσοκ. Πάμε να είναι Τσοκ, πες στο Πάκο. 5 εβδομάδες στο συλλόγο, ναι. Ωραία, τώρα μετά από την αγωνακτή για το βίντεο, guys. Για παρασφαίρω αυτό το παιχνίδι εκτός. Σε μισό λεπτό, παιδιά. Μαμά. Συγγνώμη που άργησα, επέστρεψα. Ωραία. Έβαλαμε γκολ, έβαλα γκολ. Ποιος το έβαλε? Παιδιά, γράψουμε στο ακόμα ποιος το έβαλε. Κάμε θα το δω τώρα εγώ. Πώς πείτε μου κι εσείς. Τι κάνω? Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, θα το δω μετά. Στο ημίχρονο. Είμαι ευχαριστημένος από το σύλλογο μου. Πολύ ευχαριστημένος. Για ευχαριστώ να κλειώνω με αυτό εδώ πέρα. Ας τελειώνει το βίντεο να αλλάξω. Σε κάθε βίντεο αυτό εδώ θα φοράω γκολ. Έτσι, φάρουν όλα. Out. Χτύπησα το χέρι μου. Το μείνω. Γκολ. Κακά. Τραβήχτηκα. Δεν μπορώ άλλο. Ωραία. Ο Καραδέμητρος Κανγκούλο δεν είναι ευχαριστημένη με αυτό. Αγχωμένη. Πρέπει να νικήσουμε αυτό που είναι ομάδα χαμηλότερης κατηγορίας. Να κάνουμε μια αλλαγή τώρα από το έπαμε. Να δοκιμάσω κάτι. Έλα, ένα τζογ, να μπει μέσα στο τζογ μετά. Σε μισό λεπτό έχουμε guys. Τελειώνει η μπαταρία του laptop γιατί από laptop κάνει το football manager τώρα. Θα φέρω. Μπήκε γκολ. Τώρα παραφέρω το φορτιστή. Μισό λεπτό.
Κάπως φανταστείτε που είναι ο λόγος. Αυτός είναι τραυματισμός. Ένα χαρτί πέρα μέσα. Το βάλα, ωραία. Και 3-0. Ο Ούγκο Φάρια θα πέσει στα σκοραδέμια. Εντάξει τώρα. Και έλεγε. Αλήθεια. Ωραία. Να τους πω για αυτά που νιώθω τώρα. Ναι, παίζαμε ομάδα τέτοια. Πάντερσον, κατά τις ζήσεις και άρχισε τώρα. Πάμε. Το μάτς. Φεύγουμε. Πάμε στη Ριζούπολη ξανά. 58 φιλάθλοι ήταν στο γήπεδο τους. Ωραία, επιστρέφουμε. Γεια σας παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Τα λέμε την επόμενη φορά.